γέροντας Δημήτρης, σοκ και δέος θα κυριεύσει όσους θα τα ζήσουν, ο πόλεμος στο Ισραήλ θα επεκταθεί σε πολλά έθνη. Βαθιά μέσα στις σπηλιές με θέα τον Ιορδάνη ποταμόζει ο σεβάσμιος γέροντας Δημήτρης, του οποίου η ζωή της προσευχής και της νηστείας στους Αγίους τόπους τον έχει φέρει σε στενή κοινωνία με τα ουράνια μυστήρια. Παρά την προχωρημένη ηλικία των 95 ετών, η αδελφότητα καταγράφει ότι τον χειμώνα του 2014, ο γέροντας Δημήτρης βγήκε από την απομακρυσμένη σκήτη του με ένα δυσίωνο μήνυμα για την Εκκλησία. Έλαβα ένα αποκαλυπτικό όραμα σχετικά με τους καιρούς που θα έρθουν σύντομα στον εκλεκτό λαό του Θεού στο Ισραήλ, μίλησε ο γέροντας μελαγχολικά. Ένας μεγάλος πόλεμος θα ξεσπάσει μέσα στα σύνορά του, ξεκινώντας με πυραυλικές επιθέσεις που θα πέφτουν βροχή από τον βόρειο ουρανό του. Τέτοια πολυμέτωπη σύγκρουση δεν έχει ξαναγίνει εκεί από την ίδρυσή της ως έθνους. Ο γέροντας Δημήτρης συνέχισε να προειδοποιεί ότι αυτή η αρχική σύγκρουση δεν θα παραμείνει περιορισμένη μόνο στο Ισραήλ και τους άμεσους γείτονές του. Οι φλόγες της διαμάχης θα αναζωπυρωθούν από εξωτερικές δυνάμεις που εμπλέκονται σε αρχαία μίση, παρασύροντας όλο και περισσότερα έθνη και λαούς στην πυρκαγιά σε μακρινά πεδία μάχης της ξηράς, της θάλασσας και του ουρανού, προειδοποίησε. Σε μια σπάνια λεπτομέρεια, ο γέροντας κατονόμασε αρκετά έθνη που θα εμπλακούν άμεσα στο διευρυνόμενο θέατρο του πολέμου, μέχρι τις ακτές της Ανατολικής Μεσογείου. Οι χριστιανοί έμειναν βαθιά προβληματισμένοι αλλά αποφασισμένοι να προσευχηθούν για ειρήνη στην ιερή πόλη της Ιερουσαλήμ, όπου ο γέροντας πίστευε ότι θα ανάψει η αρχική σπίθα. Καθώς οι εντάσεις αυξάνονται επανειλημμένα μέσα και γύρω από το Ισραήλ, οι Ορθόδοξοι πιστοί προσεύχονται θερμά αυτή η προφητεία να αποτραπεί ή να μετριάσει το έλεος του Θεού ως απάντηση στην προσευχητική μετάνοια. Ωστόσο, η προνοητικότητα του γέροντα Δημήτρη, στον οποίο έχει χορηγηθεί μοναδική διορατικότητα σε γεγονότα πέρα από τα μάτια του ανθρώπου, δίνει στους πιστούς απογοητευτικούς λόγους για να προετοιμαστούν πνευματικά για την παγκόσμια αναταραχή που μπορεί σύντομα να δοκιμαστεί σε πολλές χώρες. Ο γέροντας Δημήτρης είδε χάρτες με όρια που απλώνονταν σε όλες τις υπήρους. Συγκεκριμένες ναυτικές αεροπορικές συγκρούσεις περιγράφηκαν, σοκάροντας τους αδελφούς με τη σαφήνειά τους. Ο γέροντας Δημήτρης προειδοποίησε ότι ακόμη και φαινομενικά ουδέτερες χώρες θα παρασυρθούν, αλλάζοντας απότομα τις παγκόσμιες συμμαχίες. Με την αστάθεια στην περιοχή, το όραμα του έχει κάνει τους πιστούς να είναι σε εγρήγορση, ελπίζοντας ότι μέσω της πίστης, της φιλανθρωπίας και της επίμονης προσευχής η ανθρωπότητα μπορεί ακόμη να γλιτώσει από την πλήρη οργή που προβλέπεται. Ο γέροντας Δημήτρης πιθανώς απορροφημένος σε λιτανίες που παρακαλούσαν τον Θεό να μετριάσει τη δικαιοσύνη με έλεος για έναν κόσμο που ξεφεύγει από τις εντολές του.